Με τη διεξαγωγή των προκριματικών αγωνισμάτων ολοκληρώθηκε το πρωινό πρόγραμμα της πρώτης ημέρας του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Ανδρών, Γυναικών και Νέων στο ΟΑΚΑ. Στο τριπλούν των ανδρών, ο Δημήτρης Τσιάμης του Ολυμπιακού χρειάστηκε μόλις ένα άλμα στα 16:32 προκειμένου να προκριθεί στον επαγγελματινό τελικό με την καλύτερη επίδοση. Στο μήκος των γυναικών, η καλύτερη προσπάθεια έγινε από την Έφη Κολοκυθά του Γυμναστικού Αθλητικού Συλλόγου Αλεξανδρίας, που με ευνοϊκό άνεμο προσγειώθηκε στα 6:17. Την πρόκριση μεταξύ άλλων πήραν η Βούλα Παπαχρήστου της ΑΕΚ με 6:09, η Ιουλία Πολοζόκ του Τρίτονα με 6 μέτρα, η Ευαγγελία Γαλένη του Άρη με 5:97 και η Αθανασία Πέρα του ΑΟ Μεγάρων με 5:91. Το φετινό της ρεκόρ στα 100 μέτρα εμπόδια βελτίωσε η Ολυμπία Πετσούδη με 13:41 την πρόκριση για τον επαγγελματινό τελικό. Πήρε και πρωταθλήτρια του επτάθλου Σοφία Ιφαντίδου, που ήταν νικήτρια στη σειρά της με 13:79. Ο κάτοχος του Πανελληνίου ρεκόρ στα 110 μέτρα εμπόδια, Κώστας Δουβαλίδης, ήταν νικητής στην πρώτη προκριματική σειρά με 13:58, που ήταν και ο καλύτερος χρόνος των προκριματικών. 13 αθλητές προκρίθηκαν στο τελικό του ύψους των ανδρών. Ο Δημήτρης Χονδροκούκης και ο Κώστας Μπανιώτης ήταν και οι δύο που ξεπέρασαν τα 2 μέτρα. Οι υπόλοιποι αθλητές προκρίθηκαν με άλμα στο 1:95. Στα 100 μέτρα των γυναικών, την καλύτερη επίδοση των προκριματικών πέτυχε η Μαρία Γάτου του Ηρακλή με 11:66. Στην τέταρτη προκριματική σειρά, η Μαρία Μπελιμπασάκη ήταν πρώτη με 11:67. Με 13 αθλήτριες θα γίνει ο τελικός στο επικοντό των γυναικών, μεταξύ αυτών και η Νικόλ Κυριακοπούλου, Λορέλα Μάνου, Στέλλα Ηρώ Λεδάκη. Την καλύτερη επίδοση του προκριματικού στη σφυροβολία πέτυχε η Αγάπη Προσκυνητοπούλου με βολή στα 59:05, ενώ η Κορασίδα Ηλιάνα Κοροσίδου είχε καλύτερη προσπάθεια στα 56:67. Στα 100 μέτρα των ανδρών, ο Ιορδάνης Ρουσάκης του Ηρακλή τερμάτισε στην τρίτη σειρά σε 10:52, βελτιώνοντας το ατομικό του ρεκόρ. Ατομικό ρεκόρ και για τον 22χρονο Παναγιώτη Ανδρεάδη, που με 10:56 ήταν νικητής στη δεύτερη σειρά. Στα 50 και 67 μέτρα έστειλε το δίσκο η Χρυσούλα Αναγνωστοπούλου, επίδοση που ήταν η καλύτερη μεταξύ των 18 αθλητριών που πήραν μέρος στο αγώνισμα. Στη σφαιροβολία, ο Μιχάλης Σταματόγιαννης του Έολου Πατρών ήταν ο καλύτερος των δύο γκρουπ με 19:09. Με βολή στα 71:97 προκρίθηκε στον επαγγελματινό τελικό του ακοντισμού ο Σπύρος Λεμπέσης, ενώ ο συναθλητής του στον Τρίτονα Θεσσαλονίκης Γερβάσιος Φιλιππίδης είχε καλύτερη προσπάθεια στα 71:43 μέτρα. Τρεις προκριματικές σειρές έγιναν στα 400 μέτρα, με την Αργυρό PD του ΠΑΟΚ νικήτρια στην τρίτη σειρά να τερματίζει σε 56:33, που ήταν ο καλύτερος χρόνος των προκριματικών. Η Αγνή Δερβένη των Μεγάρων τερμάτισε σε 56:38 στην πρώτη σειρά. 4 αθλητές έτρεξαν τα 400 μέτρα κάτω από τα 48 δευτερόλεπτα στο πρωινό προκριματικό. Την καλύτερη εμφάνιση πραγματοποίησε ο Πέτρος Κυριακίδης του Ολυμπιακού με 47:03. Ακολούθησε ο Παντελής Μελαχρινούδης με 47:89, ο Γιάννης Σταματελόπουλος με 47:94 και ο Τηλέμαχος Ρούτας με 47:97. Οι αγώνες συνεχίζονται το απόγευμα στις 5:30 με την διεξαγωγή των τελικών αγωνισμάτων.